Η ομή διατροφή των σκύλων έχει κερδίσει τεράστια δημοσιότητα τα τελευταία χρόνια και στη χώρα μας. Προμοτάρονται πολλά και διάφορα διατροφικά μοντέλα. Για όποιον ιδιοκτήτη ενδιαφέρεται να μάθει λίγα πράγματα για το συγκεκριμένο κλάδο, οι πληροφορίες κατά πάσα πιθανότητα μοιάζουν χαώδεις και είναι πιθανό να μπλέξει με πολλά ακρονίμια και ελλειπείς επεξηγήσεις. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τα δύο πιο γνωστά διατροφικά μοντέλα που κυκλοφορούν, την PMR και την BARF, και θα παρουσιάσουμε τις βασικές οδηγίες της κάθε μίας. Το κανάλι έχει πάρει μια πρώτη θέση πάνω στο συγκεκριμένο θέμα, ακολουθώντας την πατροπαράδοτη πλευρά της κτηνιατρικής, και αυτό το γνωρίζει όποιος έχει παρακολουθήσει το βίντεο των τοξικών τροφών. Όμως, υποσχεθήκαμε ότι θα ανέβει μια σειρά από ενημερωτικά βίντεο με θέμα τη διατροφή, όπως αυτό, που δεν θα είναι επηρεασμένα από καμία πλευρά η προσωπική άποψη. Σε διαφορετικό βίντεο που θα βγει σύντομα, θα παρουσιάσουμε πιο αναλυτικά τους λόγους για τους οποίους κάποιοι είμαστε ακόμα σκεπτικοί με τη φιλοσοφία της ομής διατροφής στα εικόσιτα ζώα. Η ιδέα της ομής διατροφής παρουσιάστηκε από τον Ian Billinghurst στα μέσα της δεκαετίας του 80. Τα πιο γνωστά μοντέλα που κυκλοφορούν σήμερα είναι η PMR και η BARF. PMR σημαίνει Prey Model Raw και κάποιοι την ονομάζουν μοντέλο του αρπακτικού. BARF, από την άλλη μεριά, σημαίνει Biologically Appropriate Raw Food, δηλαδή βιολογικά κατάλληλη ομή τροφή. Τα μοντέλα αυτά βασίζονται πάνω στη φιλοσοφία ότι τα σκυλιά είναι απόγονοι των λύκων, κάτι που έγινε γνωστό αφού βρέθηκε ότι μοιράζονται το 99% του DNA τους. Οι λύκοι είναι σαρκοφάγα ζώα που κυνηγούν, σκοτώνουν και τρώνε ολόκληρη και ανεπεξέργαστη τη λία τους. Φυσικά, στη σημερινή εποχή, όσον αφορά τα σκυλιά, κανένας δεν αναφέρεται σε ζωντανό θύραμα. Το κάθε μοντέλο δεν έχει σκοπό να κάνει τα σκυλιά άγρια αρπακτικά, αλλά να τους προσφέρει την πρωταρχική φυσική τροφή τους ολόκληρη ή με τεχνητές αναλογίες που τη μιμούνται όσο καλύτερα γίνεται. Αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα να λαμβάνουν όλα τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται ο οργανισμός τους και που είναι πιο κατάλληλα για αυτά σύμφωνα με τα γονίδια τους, την ανατομία του στόματος και των δοντιών τους, που δεν είναι φτιαγμένα για να μυρικάζουν, αλλά και του πεπτικού συστήματός τους, που είναι κοντό, πολύ όξινο και ειδικά κατασκευασμένο έτσι ώστε να μπορεί να μεταβολήσει και να διασπάσει με ευκολία ένα ομό και ολόκληρο θύραμα. Πρώτα απ' όλα, θέλω να ενημερώσω πως οι κλίμακες που θα δείξουμε στο βίντεο αναπαριστούν τις βασικές ενδεικτικές τιμές του κάθε μοντέλου διατροφής και αφορούν ένα ενήλικο σκυλί και όχι ένα κουτάβι. Τα κουτάβια θέλουν διαφορετική αντιμετώπιση γιατί το σύστημά τους δεν έχει τις ίδιες δυνατότητες διάσπασης της τροφής ούτε τις ίδιες ανάγκες θρεπτικών συστατικών. Η PMR είναι μια μέθοδος διατροφής ολόκληρου του θυράματος. Αυτό σημαίνει ότι ο σκύλος τρέφεται με ολόκληρο και άθικτο το ζώο. Αυτό περιλαμβάνει εντόστια, μάτια, τρίχωμα, φτερά, ράμφη, πόδια, κόκαλα, αίμα, μυαλό, τα πάντα. Κάποιοι άνθρωποι που δεν επιθυμούν να δίνουν στο σκύλο τους ένα ολόκληρο άγριο άθικτο νεκρό ζώο μπορούν να μιμηθούν βάσει κάποιων προτινόμενων αναλογιών τις κατάλληλες ποσότητες που χρειάζεται να λαμβάνει ο σκύλος του στο κάθε γεύμα, χωρίζοντάς το σε μικρότερα τμήματα. Αυτές οι αναλογίες στηρίζονται στο μοντέλο Frankenprey. Το όνομα ναι βγαίνει από τον Frankenstein, που για τη δημιουργία του χρειάστηκαν πολλά μικρά και διαφορετικά κομμάτια. Έτσι και στην περίπτωσή μας χρειάζονται πολλά και διαφορετικά κομμάτια ζώων και όχι μια ίδια πηγή πρωτεϊνών, ώστε να μπορεί η συγκεκριμένη διατροφή να είναι ευεργετική για το σκύλο. Η ποικιλία κρεάτων δηλαδή είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Τότε μόνο η διατροφή θα μπορεί να είναι απολύτως ισορροπημένη. Και αυτό επειδή το κάθε θύραμα προσφέρει διαφορετικές βιταμίνες και ιχνοστοιχεία στον οργανισμό του κάθε σκύλου. Η ποικιλία μπορεί να περιλαμβάνει κοτόπουλο, χοιρινό, μοσχάρι, πάπια, γαλοπούλα, αρνί, ελάφι, κουνέλι, ορτίκι, φασιανό και άλλα. Η προτινόμενη αναλογία είναι 80% ομό κρέας, 10% ομά οστά με κρέας πάνω, 5% ομά όργανα και 5% ομό σηκώτη. Ο αγγλικός όρος για το ομό κρέας αυτής της περίπτωσης είναι muscle meat. Είναι αδύνατο να βρω μια ελληνική λέξη που να αντιστοιχεί απόλυτα με αυτόν, οπότε η επιλέξη ελληνική μετάφραση είναι κρέας με μυς. Σε αυτή την κατηγορία μπαίνουν το ψαχνό του ζώου, το στήθος, τα μπούτια, αλλά και η καρδιά, η γλώσσα, τα πνευμόνια, η μήτρα και άλλα. Οστά με κρέας σημαίνει κόκαλα, τα οποία είναι σχετικά μικρά και μαλακά στο μάσιμα για το σκύλο, όπως για παράδειγμα τα φτερά, ο λαιμός ή τα πόδια των πουλερικών, τα πόδια των μικρών ζώων όπως των κουνελιών, τα κεφάλια τους, οι ουρές τους, τα πλευρά τους και άλλα. Δεν δίνονται χοντρά και σκληρά κόκαλα από βοηδή. Επίσης, πρέπει πάντα να είναι ομά, γιατί τα ψημένα στεγνώνουν, σκληραίνουν και γίνονται κοφτερά και επικίνδυνα για το σκύλο. Στα ομά όργανα, ο ακριβής αγγλικός όρος είναι secreting organs, δηλαδή αυτά που εκρίνουν ουσίες στον οργανισμό, όπως τα νεφρά, η σπλήνα, το πάγκρεας, το μυαλό, οι όρχης, οι οθήκες και άλλα. Το σηκώτη, όποιον ζώων και να είναι, αποτελεί μια ξεχωριστή κατηγορία μόνο του.
Επίσης, είναι σημαντικό να μην αφαιρούνται εντελώς οι τρίχες, η γούνα ή τα φτερά, μιλάμε για ένα μικρό ποσοστό, περίπου 1 με 2%, γιατί περιέχουν ίνες που συμβάλλουν στη σωστή λειτουργία του εντέρου τους, αλλά και σημαντικά ιχνοστοιχεία, όπως για παράδειγμα το μαγκάνιο. Στο συγκεκριμένο μοντέλο υποστηρίζεται ότι ο σκύλος δεν χρειάζεται κανένα άλλο διατροφικό συμπλήρωμα. Οποιαδήποτε ελάχιστη ανάγκη για λαχανικά ή φρούτα που μπορεί να έχει, καλύπτεται επαρκώς από τα θρεπτικά συστατικά που βρίσκονται στον ισοφάγο, το στομάχι ή τα έντερα του κάθε θυράματος. Για παράδειγμα, μια κότα θα έχει φάει σίγουρα χορτάρι, σπόρους ή καρπούς. Μια ποσότητα αυτών θα υπάρχει ακόμα στον οργανισμό της. Αυτή, σύμφωνα με την BMR, καλύπτει απόλυτα τις θρεπτικές ανάγκες του σκύλου. Στην περίπτωση που το ζώο είναι άγριο, φρέσκο, ολόκληρο και άθικτο ή μόλις σφάχτηκε, απαραίτητος και αδιάβατος κανόνας είναι να καταψύχεται αυτό ή αντίστοιχα τα κομμάτια του για τουλάχιστον 1 μήνα πριν καταναλωθούν, ώστε να σκοτωθούν πολλοί από τους παθογόνους οργανισμούς που κουβαλάει. Η BARF υποστηρίζει ότι παρόλο που η κυρίαρχη ανάγκη των σκυλιών για επιβίωση είναι το κρέας, επωφελούνται σημαντικά και από την προσθήκη μιας μικρής ποσότητας άλλων τροφών στη διατροφή τους. Άλλωστε, ακόμα και οι λύκοι στην άγρια φύση έχουν παρατηρηθεί κάποιες φορές να τρώνε φυτά ή φρούτα. Άρα, οι βιταμίνες, τα αντιοξυδωτικά και τα ιχνοστοιχεία που προσφέρουν είναι εξίσου απαραίτητα και για τα σκυλιά. Οι τροφές αυτές βοηθούν ώστε να καλυφθούν τα διατροφικά κενά που δημιουργούνται αλλιώς. Μοιάζει πολύ με την BMR, γιατί περιλαμβάνει είτε ολόκληρα ζώα είτε σε κομμάτια το κρέας, τα κόκαλα και τα όργανα, αλλά οι αναλογίες είναι λίγο διαφορετικές και συνδυάζονται με λαχανικά, σπόρους, ξηρούς καρπούς, φρούτα. Επίσης, θεωρούνται ωφέλιμα τα λιπαρά ψάρια όπως ο σολομός, το σκουμπρί ή η σαρδέλα και μερικά οστρακοειδή. Περιστασιακά δίνονται αυγά και γαλακτοκομικά όπως κεφίρ και γάλα ή γιαούρτι κατσίκας, προβιωτικά ή και συμπληρώματα διατροφής όπως το EPA και το DHA που είναι απαραίτητα ω3 λιπαρά. Οι προτινόμενες αναλογίες στο μοντέλο της BARF έχουν ως εξής: 70% ομό κρέας, 10% ομά οστά με κρέας πάνω, 7% λαχανικά, 5% ομό σηκώτη, 5% όργανα, 2% καρπί και σπόροι και 1% φρούτα. Είναι σημαντικό να πούμε ότι τα λαχανικά πρέπει να δίνονται πάντα στον ατμό, βρασμένα, fermented, δηλαδή να έχουν υποστεί μια ειδική ζύμωση ή σε μορφή πουρέ, γιατί με αυτούς τους τρόπους είναι πιο εύκολο να αφομοιωθούν από το πεπτικό σύστημα του σκύλου. Οι υγιεινές επιλογές λαχανικών είναι το σπανάκι, το κέιλ, η κολοκύθα, το πατζάρι, το καρότο. Μερικοί ωφέλιμοι καρποί ή σπόροι είναι τα αμύγδαλα, οι ηλιόσποροι, οι κολοκυθόσποροι και οι σπόροι κάναβης. Τα πιο ευεργετικά φρούτα απ' όλα θεωρούνται τα blueberries, τα blackberries, τα cranberries και οι φράουλες. Σε όλα τα φρούτα που υπάρχουν όμως θα πρέπει να αφαιρούνται τα κουκούτσια γιατί είναι τοξικά. Εξαιρούνται τα σταφύλια που απαγορεύονται ολοκληρωτικά γιατί είναι πάρα πολύ επικίνδυνα για την υγεία του σκύλου. Η μετάβαση από οποιοδήποτε άλλο είδος τροφής στην ομή πρέπει να γίνεται με πολύ αργό ρυθμό, προσθέτοντας ένα-ένα τα διαφορετικά είδη κρέατος στο σκυλί και σε πολύ μικρές ποσότητες ώστε να μπορούν να παρατηρηθούν πιθανές κακές αντιδράσεις ή αλλεργίες. Επίσης, για να δοθεί χρόνο στο σύστημα του ζώου να προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα. Για να υπολογιστεί η καθημερινή ποσότητα της τροφής που είναι κατάλληλη για τον κάθε σκύλο, θα πρέπει να παίρνονται υπόψη η ηλικία του, τα κιλά του και η δραστηριότητά του. Χαμηλή, μέτρια, υψηλή. Σε ένα ενήλικο ζώο μέτριας δραστηριότητας, μπορούμε να πούμε ότι μια καλή ημερήσια ποσότητα φαγητού είναι το 2 με 3% του σωματικού του βάρους. Τέλος, σε σκυλιά που υποφέρουν από κάποιες πολύ σοβαρές παθήσεις όπως η παγκρεατίτιδα ή έχουν κάνει χειρουργικές επεμβάσεις στο γαστρεντερικό του σύστημα, η ομοφαγία δεν συστήνεται σε καμία περίπτωση. Συμβουλευτείτε τον κτηνίατρό σας. Αντιθέτως, σε σκυλιά που υποφέρουν από επιληψίες, διαβήτη, καρκίνο και κάποιες άλλες σοβαρές ασθένειες, επιτρέπεται η ομοφαγία, αλλά με ειδικά προσαρμοσμένες αναλογίες πρωτεΐνης λίπους και συγκεκριμένων συμπληρωμάτων διατροφής. Μάλιστα, κάποιοι, όπως ο Dr. Ian Billinghurst που αναφέραμε πριν, υποστηρίζουν ότι η κατάλληλη ομοφαγία σε τέτοιες περιπτώσεις συνιστάται, γιατί μπορεί να είναι ακόμα και θεραπευτική για το σκύλο. Τα γενικά ωφέλη της ομής διατροφής που έχουν καταγραφεί από ανθρώπους που την έχουν δοκιμάσει στα ζώα τους είναι πιο δυνατό ανοσοποιητικό, αυξημένα επίπεδα ενέργειας, υγιές και λαμπερό τρίχωμα, καθαρή αναπνοή και άσπρα δόντια, μικρότερο ρίσκο διαβήτη, λιγότερα δερματικά προβλήματα, λιγότερα και πιο σφιχτά κόπρανα που δεν μυρίζουν έντονα, πολύ καλή αφομοίωση της τροφής, πολύ καλές αιματολογικές εξετάσεις, υγιές βάρος με σπάνια προβλήματα παχυσαρκίας, λιγότερα συντηρητικά στη διατροφή τους, πιο υγιές ουροποιητικό σύστημα και λιγότερα προβλήματα στα νεφρά. Τα πιο συχνά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι ακόλουθοι της ομής διατροφής είναι πολύ μεγάλος χρόνος προετοιμασίας, δυσκολία έβρεσης βιολογικού κρέατος καλής ποιότητας, ανάγκη κατάψυξης μεγάλης χωρητικότητας, μεγαλύτερο οικονομικό κόστος, μεγάλη δυσκολία σε περίπτωση ταξιδιού και το πιο σημαντικό κίνδυνο σοβαρής έλλειψης βιταμινών, μετάλλων και απαραίτητων ιχνοστοιχείων στο ζώο.
Οι περισσότεροι ιδιοκτήτες κάνουν το λάθος να νομίζουν ότι επειδή χτες έδωσαν ένα ομό κοτόπουλο και μερικά λαχανικά στο σκύλο τους και σήμερα λίγο κουνέλι και μερικά φρούτα, ακολουθούν σωστά τις οδηγίες και του προσφέρουν μια υγιή και ισορροπημένη διατροφή. Δυστυχώς, αυτό δεν θα μπορούσε να απέχει περισσότερο από την πραγματικότητα. Δεν φτάνει μόνο αυτό. Χρειάζεται πολύ μεγάλη γνώση και προσπάθεια για κάθε ένα σωστό και πλήρως θρεπτικό γεύμα, ώστε να μην προκληθεί τελικά μεγαλύτερο κακό. Εκεί έρχονται οι έτοιμες ομές τροφές του εμπορίου, αντικαθιστώντας το γολγοθά της πρωτότυπης διαδικασίας και δίνοντας εγγύηση στον καταναλωτή ότι περιέχουν όλα τα απαραίτητα συστατικά που χρειάζεται το κάθε ζωάκι. Είναι προετοιμασμένα γεύματα, πολτοποιημένα κυρίως, και αποτελούμενα από πολλά από τα υλικά που αναφέραμε, σε συσκευασίες που είναι εύκολα διαχειρίσιμες και γλιτώνουν τον ιδιοκτήτη από πολλά προβλήματα. Βέβαια, μετά μπλέκουμε σε άλλο θέμα για συζήτηση, που είναι το κατά πόσο μπορεί να εμπιστευτεί κανείς την ποιότητα και την αξιοπιστία του κάθε εμπόρου και πώς μπορεί να καταλάβει και να ξεχωρίσει τι ακριβώς είναι αυτό που αγοράζει. Σε άλλο βίντεο για να μην σας κουράσω. Το μόνο σίγουρο είναι ότι στην περίπτωση που έχει αποφασίσει κάποιος να ακολουθήσει αυτή τη διαδρομή, θα πρέπει να ενημερωθεί όσο πιο καλά γίνεται. Θα ανέβουν και στο κανάλι και άλλα ενημερωτικά βίντεο, όμως το καλύτερο και πιο ασφαλές θα ήταν να απευθυνθείτε σε κάποιον κτηνίατρο, αλλά με επαρκείς γνώσεις επί του θέματος. Αν σας ενδιαφέρει να παρακολουθήσετε και άλλα βίντεο με θέμα τη διατροφή, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στον Τετράποδο Κόσμο. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο και ιδιαίτερα πολύ για τη σημαντική στήριξη που λαμβάνουμε καθημερινά από εσάς.